Για τις χτένες κουρέματος, όπως είπαμε, έχουμε διαφορετικού τύπου χτένες. Αυτή είναι χτένα κουρέματος, αυτή είναι και χτένα κουρέματος και χτένα μηχανής και αυτή είναι ξεκάθαρα χτένα μηχανής. Τώρα το πώς κρατάμε την κάθε μία είναι αναλόγως το πώς τη χρησιμοποιούμε. Αυτή που είναι η πιο στάνταρ, η χτένα κουρέματος, αν θέλουμε να διαχωρίσουμε μαλλί, τη κρατάμε, ανοίγουμε την παλάμη μας και βάζουμε την άκρη της χτένας στο κέντρο της και την κατευθύνουμε προς το δείκτη. Την πιάνουμε με τον αντίχειρα και μετά, όπως κάτσει το χέρι μας γύρω από τη χτένα, έτσι και την κρατάμε. Και καταλήγεις να την κρατάς κάπως έτσι, δείκτης από μέσα, αντίχειρας απ' έξω από την άλλη και ο αντίχειρας από μέσα και χτενίζουμε. Για να τη γυρίσουμε, απλά περνάμε αυτά τα δάχτυλα από την άλλη πλευρά. Τη κρατάμε έτσι και τη γυρνάμε. Αυτός ο τρόπος κρατήματος είναι ο πιο στάνταρ για να διαχωρίζουμε μαλλί ή να το πιάνουμε και να κόβουμε. Μετά, όσο για τη χτένα, η οποία είναι και κουρέματος και μηχανής, είναι το ίδιο ακριβώς. Στο κέντρο και την κρατάμε έτσι. Αυτό είναι για σταθερότητα και πάει αναλόγως. Τώρα, αν θέλω να τη χρησιμοποιήσω για χτένα μηχανή, έστω ότι στο άλλο μου χέρι έχω μία μηχανή, η οποία αυτή η τεχνική χρησιμοποιείται για να κάνουμε αυτήν εδώ την κλίση, δηλαδή να κόψουμε πολύ μαλλί εδώ και να αφήσουμε περισσότερο πιο πάνω. Κάτι που θα μπορούσα να κάνω με τις σκάλες, αλλά είναι μια τεχνική με την οποία κάνεις πιο γρήγορα αυτό και αποφεύγεις το να βάζεις σκάλες. Τώρα το πώς το κάνω, απλά γυρνάω τη χτένα ανάποδα. Με τους δείχτες δηλαδή που την έχω πιάσει έτσι, πιάνω τις άκρες και γυρνάω. Βάζω τη χτένα και περνάω τη μηχανή μου μετά. Οπότε κάπως έτσι κάνεις χτένα μηχανή. Και η άλλη χτένα, η οποία είναι ξεκάθαρα για μηχανή, έχει την ίδια λαβή. Τα δάχτυλά μας εδώ, αυτά τα κρατάμε για σταθερότητα, χτενίζουμε, γυρνάμε, μπαίνουμε με τη μηχανή και κόβουμε.